παρακαλώ. Ναι, γεια σας, στο πολιτικό γραφείο του κυρίου Σπιλιοτόπουλου. Μάλιστα. Γεια σας, λέγομαι Αθηναής Νέγκα και έλαβα ένα μήνυμα στο κινητό μου. Μπορείτε να με βοηθήσετε λίγο? Το μήνυμα τι γράφει? Είναι προσωπικό. Γράφει Άρης αυτό που έχω λάβει εγώ επάνω. Αν θέλετε να μου πείτε τι γράφει, να καταλάβω είναι προσωπικό, να μπορέσω να σας βοηθήσω. Αν ένα μήνυμα είναι προσωπικό, δεν μπορώ και εγώ να το διαβάσω σε έναν άνθρωπο σε ένα γραφείο. Καλά, δεν είμαι. Γραμματέας του είμαι. Δεν είμαι κάποιος τυχαίος. Πόσες έχει? Είναι μία? Στο πολιτικό γραφείο, ναι, είμαι εγώ. Λέει, σε περιμένω σήμερα, 7, η ώρα ξενοδοχείο Θεοξένεια. Ναι, είναι μήνυμα που έχει σταλεί στους φίλους και ψηφοφόρους του κύριου Σπιλιοτόπουλου για μια συγκέντρωση που θα κάνει κεντρική ομιλία που θα γίνει στο ξενοδοχείο Θεοξένεια. Εγώ νόμιζα ότι είναι κάτι πιο προσωπικό, γιατί εντάξει, ξέρω ότι είναι ελεύθερος. Ναι. Και εγώ ελεύθερη είμαι και στο τέλος το μήνυμα τελειώνει κάπως να είσαι εκεί, είμαστε στο αύριο μαζί. Αυτό είναι, όπως καταλαβαίνετε, δηλαδή είναι και υπόσχεση σχέσης. Δεν είναι μόνο μια πρόσκληση για μια βραδιά σε ένα ξενοδοχείο, γιατί ξέρετε δεν είναι και συχνό αυτό. Αλλά όταν κάποιος σου λέει σε περιμένω σήμερα 7. Δεν έχετε ξαναλάβει μήνυμα από το γραφείο, από τον κύριο Σπιλιοτόπουλο, γιατί στέλνουμε μηνύματα όταν κάνει εκδηλώσεις. Ναι, αλλά δεν λέει κάτι για εκδήλωση. Λέει σε περιμένω σήμερα στο ξενοδοχείο Θεοξένεια. Εγώ τώρα σας έπαιρνα να σας δώσω να καταλάβετε να διευκρινίσουμε το δωμάτιο. Ήμουν σίγουρη ότι είναι προσωπικό το μήνυμα. Γι' αυτό ήθελα να μιλήσω και με τον ίδιο. Ναι. Μέχρι το σε περιμένω σήμερα στο Θεοξένεια, να σας πω την αλήθεια, δεν ήθελα να πάω. Αλλά όταν είδα το θα είμαστε στο αύριο μαζί, αυτό ναι, είναι κάτι πιο επίσημο, είναι κάτι πιο σοβαρό. Ενώ δεν είχατε ξαναλάβει μήνυμα από το γραφείο και δεν ξέρατε ότι η αποστολή γίνεται κατά αυτόν τον τρόπο. Στέλνει και σε άλλες γυναίκες τέτοια μηνύματα? Γιατί τώρα έχω αρχίσει και θυμώνω. Δεν είναι αστείο. Γιατί αν είναι να κοροϊδεύουμε έτσι τα κορίτσια του κόσμου, να στέλνει ένα μήνυμα σε περιμένω σήμερα στο Θεοξένεια και να το έχει στείλει αυτό σε άλλες 10. Είναι μήνυμα προεκλογικής ομιλίας. Μάλλον το παρεξηγήσατε. Εγώ νομίζω ότι εσείς με παρεξηγήσετε, γιατί στο κινητό μου όταν έρχεται ένα μήνυμα και λέει Άρης, σαφώς είναι μήνυμα για ραντεβού. Είναι η προεκλογική περίοδος τώρα και τέτοια μηνύματα στέλνουμε αρκετά κάθε μέρα και για διάφορες εκδηλώσεις που κάνει ο Υπουργός. Εσείς δεν θα ήσασταν παρεξηγημένοι στη θέση μου? Αν το είχα ερμηνεύσει έτσι, πιθανόν. Εγώ ήμουν έτοιμη να μπω στο αφρόλυτρο και 7 η ώρα να είμαι εκεί. Ναι. Πείτε μου. Τι θέλετε να κάνω τώρα εγώ? Κανονίστε μου εσείς ένα ραντεβού κανονικό μαζί του. Μπορείτε να τον δείτε σήμερα στο Θεοξένεια, αν θέλετε. Θα είναι μόνος? Όχι. Είναι δεσμευμένος? Δεν σας αφορά νομίζω η προσωπική του ζωή. Εγώ ψηφίζω στη Β' Αθηνών. Ναι. Δεν θέλει να βγούμε ραντεβού. Εντάξει, οκ, ας πιστέψω αυτό που μου λέτε. Δεν πρέπει να ξέρω αν έχει γκόμενα. Μιλάμε αρκετή ώρα στο τηλέφωνο νομίζω και σας το εξήγησα πολύ σαφώς νομίζω γιατί εστάλει αυτό το μήνυμα. Δηλαδή μου λέτε ότι δεν με αφορά αυτό? Ναι. Εντάξει, ευχαριστώ πάρα πολύ. Γεια σας. Γεια σας.